Υπάρχει υπηρεσία που μπορείς να αμείβεσαι από 200 ευρώ έως 500 ευρώ το μήνα και να εργάζεσαι εξ αποστάσεως? Ναι, και είναι διαχείριση podcast και βοήθεια παραγωγής. Είμαι η Άννα Χατζηδάκη, ειδικός στην έβρεση εργασίας από το σπίτι και στο marketing που σε βοηθά να αναπτυχθείς επαγγελματικά. Η δημιουργία podcast έχει αυξηθεί ραγδαία και πολλοί δημιουργοί περιεχομένου και επαγγελματίες κάθε κλάδου ψάχνουν έμπιστους συνεργάτες για να τους βοηθήσουν στο παρασκήνιο. Τι περιλαμβάνει αυτή η υπηρεσία? Οργάνωση θεμάτων και καλεσμένων, συνεννοήσεις για ηχογραφήσεις, βασική επεξεργασία ήχου, ανέβασμα επεισοδίων σε πλατφόρμες Spotify, Apple Podcasts κλπ. Δημιουργία περιγραφών και τίτλων, δημιουργία αποσπασμάτων του podcast για την προώθησή του στα social media και πολλά άλλα. Και όχι, δεν χρειάζεται να είσαι ηχολήπτης, αρκεί να έχεις οργανωτική σκέψη, προσοχή στη λεπτομέρεια και βασικές γνώσεις σε εργαλεία διαχείρισης αρχείων και πλατφόρμες podcasting. Αν θέλεις να μάθεις πώς μπορείς και εσύ να εργάζεσαι ως virtual assistant εξ αποστάσεως, γράψε μου podcast στα σχόλια.